το 87. Έτσι κέρδισε ο Ατρόμητος, παραμένει στην τρίτη θέση, πάει πάρα πολύ καλά, μια από τις καλές ευχάριστες εκπλήξεις τα τελευταία χρόνια στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σύνδεση με τον πρόεδρο της ΠΑΕ Ατρόμητος, τον κύριο Σπανό, δίπλα μας έχουμε τον δήμαρχο του Περιστερίου, τον κύριο Παχατουρίδη. Πολύ γρήγορα μια κουβέντα μαζί τους. Κύριε Σπανέ, για πού το βάζει φέτος πλώρη ο Ατρόμητος? Καλησπέρα σε όλους καταρχάς, και στον Δήμαρχο και σε εσάς κύριε Αλευρόπουλο και σε όλο το πάνελ. Εντάξει, πιστεύω ότι νομίζω ότι ο Ατρόμητος τα τελευταία χρόνια σταθερά διαγράφει μια ανωδική πορεία. Το προείπα, είστε μια πολύ νοικοκυρεμένη ομάδα, σταθερή ομάδα και δείχνετε, επαναλαμβάνω, μια από τις ευχάριστες εκπλήξεις του ελληνικού πρωταθλήματος τα τελευταία χρόνια. Εντάξει, νομίζω επειδή βρισκόμαστε στον τρίτο χρόνο δεν θέλουμε να θεωρούμαστε έκπληξη, θέλουμε όχι, είμαστε... η έκπληξη πάει αλλού, το είναι λίγο... Θέλουμε να είμαστε μια ομάδα που έχουμε έτσι μια σταθερή πορεία ανωδική. Δεν μας έχουν μάθει οι μικρομεσαίες ομάδες σε σταθερές πορείες. Εκεί το πάω την έκπληξη, κύριε Πρόεδρε. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Βασικά νομίζω ότι η διάρκεια σε καταξιώνει και αυτό θέλουμε σαν ομάδα, να έχουμε διάρκεια. Έχουμε ξεκινήσει πολύ καλά το φετινό πρωτάθλημα, είμαστε μέσα στους στόχους μας. Βέβαια πρέπει να συνεχίσουμε τη δουλειά με τον ίδιο τρόπο, γιατί είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς και το φετινό πρωτάθλημα είναι ένας μαραθώνιος με πολλές αγωνιστικές. Όπως γνωρίζετε, παραπάνω ομάδες από πέρσι, οπότε είναι πάρα πολύ νωρίς. Απλώς τα πρώτα δείγματα γραφής μας κάνουν να αισιοδοξούμε ότι ο Ατρόμητος θα είναι ίδιο δυνατός όπως και πέρσι. Ένας από τους πιο φανατικούς οπαδούς του Ατρομήτου είναι ο Δήμαρχος Περιστερίου, ο κύριος Παχατουρίδης. Με πολλά προβλήματα ο Δήμος, είναι γνωστά, αλλά έχετε την πολυτέλεια να ασχολείστε και με την νεολαία της πόλης, με την αθλητική νεολαία της πόλης, και βέβαια ο Ατρόμητος πρέπει να είναι και το καμάρι της πόλης, έτσι δεν είναι, κύριε Δήμαρχε, κάνω λάθος? Όχι, καταρχήν δεν θα έλεγα ότι με πολλά προβλήματα ο Δήμος. Ναι, ο Δήμος είναι μια πολύ μεγάλη πόλη. Τα προβλήματα πάω στον κόσμο. Στα προβλήματα στον κόσμο. Όλη η Ελλάδα. Κοινωνικά είναι τα προβλήματα. Όλη η Ελλάδα ζει τη μνημονιακή ασφυξία. Είναι μια μικρό... Ναι, όλη η Ελλάδα ζει τη μνημονιακή ασφυξία. Από εκεί και πέρα όμως ο Δήμος Περιστερίου είναι μια πόλη πολύκοσμη. Όλοι γνωρίζουν ότι και στα κοινωνικά και στα οικονομικά είμαστε πάρα πολύ καλά, αλλά εν διάση περιπτώσει εδώ πέρα ήρθαμε να μιλήσουμε για την ομάδα της καρδιάς μας. Ένας από τους πιο φανατικούς οπαδούς του Ατρόμητου. Ναι, για την ομάδα της καρδιάς μας, εδώ θα πρέπει να σας πούμε ότι ο Ατρόμητος είναι το αθλητικό DNA της πόλης. Άκουσα προηγουμένως που είπατε, και εγώ έτσι ήχησε λιγάκι παράξενα στα αυτιά μου η λέξη έκπληξη. Αν παρακολουθήσετε, που παρακολουθείτε, το γνωρίζω πάρα πολύ καλά, τα τελευταία χρόνια, η πορεία του Ατρομήτου εδώ και 6-7 χρόνια, ο Ατρόμητος είναι ένα σοβαρό, υπεύθυνο, σύγχρονο αθλητικό κλαμπ. Και αυτό όχι επειδή είναι ο κύριος Σπανός μπροστά. Ο κύριος Σπανός είναι ένας πρόεδρος της ουσίας και όχι της εντύπωσης. Ποτέ ο Ατρόμητος δεν έκανε, παραδείγματος χάρη, μεταγραφές αεροδρομίου. Ο Ατρόμητος έχει ένα πάρα πολύ καλό ρόστερ, ένα σοβαρό προπονητή, έναν πρόεδρο που μαζί με τη διοίκηση όλοι λένε ότι ο κύριος Σπανός εκπροσωπεί την σύγχρονη αντίληψη των αθλητικών παραγόντων. Στο Περιστέρι είναι μια πόλη που καλλιεργεί, και τα υπόλοιπα ερασιτεχνικά σωματεία καλλιεργούν το ποδόσφαιρο, το άθλημα. Βέβαια ο Ατρόμητος, όπως είπαμε, είναι το αθλητικό DNA μας. Δεν είναι τυχαίο γεγονός ότι ο Νικός βασίζεται, που θα πρωταγωνιστήσει φέτος στην Τρίτη Εθνική, βασίζεται στα νέα παιδιά του Ατρομήτου. Πάμε παρακάτω. Βεβαίως. Και οι υπόλοιπες ομάδες. Κοιτάξτε να δείτε, ο Ατρόμητος δεν είναι τυχαίο που βλέπετε τα τελευταία χρόνια ανελιπώς παρουσιάζεται στα σαλόνια της Ευρώπης. Δεν είναι τυχαίο που τα 3 τελευταία χρόνια 2 φορές έφτασε στο τελικό του κυπέλου. Ο Ατρόμητος δεν έχει δείξει ακόμα, δεν έχει φτάσει ακόμα εκεί που έχει σχεδιαστεί για να φτιάξει. Έχετε βγει στην Ευρώπη, πού θα πάτε, για πρωτάθλημα? Πώς είπατε? Έχετε βγει λίγο στην Ευρώπη. Το αμέσως επόμενο σχαλί είναι το πρωτάθλημα. Κοιτάξτε να δείτε, αυτή τη στιγμή γιατί μου τα λέτε, τελευταία δεν χρόνια δείξει. ο Ατρόμητος έχει καθιερωθεί στις 3 καλύτερες ομάδες. Και μου λέτε δεν έχετε δείξει.
όταν είσαι μέσα στις 3 καλύτερες, στοχεύεται πρωτάθλημα. Οπωσδήποτε τα όνειρα δεν είναι ανοιχτά όλα. Συμφωνώ. Όταν είσαι μέσα στις 3 καλύτερες ομάδες, εμείς όμως αυτό που θέλουμε είναι ο Ατρόμητος να παίζει καλό ποδόσφαιρο. Ο Ατρόμητος, όπως είπαμε, είναι ένα αθλητικό κλαμπ σύγχρονο με δομές ευρωπαϊκές. Αν μου πείτε κάτι που μας λείπει, θα έλεγα ότι θέλουμε το γήπεδο του Ατρομήτου, όταν παίζει ο Ατρόμητος στο Περιστέρι, να είναι πιο έδρα. Θέλουμε τους περιστεριώτες πιο μαζική την παρουσία του στο γήπεδο. Μην ξεχνάτε ότι ο Ατρόμητος είναι η ομάδα που εκπροσωπεί όλη τη Δυτική Αττική και βέβαια εκπροσωπεί το μεγαλύτερο δήμο μετά της Αθήνας στην Αττική. Αυτό έχει καταφέρει όμως με τη σταθερότητά του ο Ατρόμητος. Δηλαδή δεν ήταν έτσι πάντα το γήπεδο του Ατρομήτου. Σιγά σιγά βλέπουμε ότι το γήπεδο πλέον είναι γεμάτο. Δεν είναι αυτό που λέμε έδρα όπως είναι η Τούμπα ή όπως είναι το Καραϊσκάκης. Που μπορεί όμως να γίνει. Μπορεί να γίνει. Γιατί το Περιστέρι είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πόλη. Λοιπόν, καλησπέρα. Ένα βασικό. Σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία, ξέρω ότι ο Γιώργος Πανόρος και η ΠΑΕ Ατρόμητος επένδυσε ένα σημαντικό ποσό για να κάνει σάουνες, καμάμ, πισίνες. Άρα θέλω να πω ότι αυτός ο άνθρωπος και αυτή η ομάδα δεν κάνουν τυχαία αυτά τα πράγματα. Βήμα-βήμα, σε μια δύσκολη οικονομική συγκυρία που και το τελευταίο ευρώ παίζει σημαντική παράμετρο στην κάθε ΠΑΕ, ένα τριψήφιο νούμερο επενδύθηκε για να έχουν οι προπονητές και οι ποδοσφαιριστές όλες τις ανάγκες. Αυτό λοιπόν δείχνει όραμα, στόχος και καθιέρωση. Ετοιμάσου για τα δύσκολα τώρα, Γιώργο. Και κυρία Λεδρόπουλε, συγγνώμη, αυτό θέλω να πω ότι και η πρώτη έννοια, μπορώ να πω, της διοίκησης του Ατρομήτου είναι οι υποδομές του. Μάλιστα. Δηλαδή αυτό που γίνεται στις υποδομές του Ατρομήτου μόνο με ευρωπαϊκούς συλλόγους μπορεί να συγκριθεί. Κύριε Παχατουρίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία στη σημερινή εκπομπή. Κύριε Σπανέ, σας εύχομαι ανάλογη συνέχεια. Καλή επιτυχία στο έργο σας. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Του Δήμαρχου δεν πιάνονται γιατί είναι φίλαθλος της ομάδας. Είπα, ο πιο φανατικός. Ο πιο φανατικός. Εντάξει, είναι στον χώρο του ποδοσφαίρου. Τον ευχαριστούμε πολύ. Ο Δήμαρχος είναι δίπλα μας πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλά, λοιπόν.